Ευχαριστούμε πολύ. Τώρα χορεύετε. Ένα ακόμα. Είσαι πολύ καλή. Πάμε! Παιδιά, σήμερα έχουμε αλλαγές στο πρόγραμμα γιατί υπάρχουν άνθρωποι που παίξαν πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μου εδώ πέρα. Εντάξει. Υπάρχει ο άνθρωπος που με έφερε στην Ελλάδα. Ο άνθρωπος που άκουσα τα τραγούδια μου και είπε στο συνεργάτη του την εταιρεία ότι τον φέρνεις τώρα τον κομματσούλη. Και από τότε είμαστε μαζί φίλοι. Καμιά φορά λέμε καμιά πλαγιά, δεν μπορώ να το κάνω. Το λατρεύω, το ξέρει, εντάξει. Μου την παίρνει, του την παίρνω. Εντάξει. Είναι εδώ πέρα, αλλά θα το αναφέρουμε όταν θα έρθει η ιστορία. Εγώ να πω για το ABC ή όχι? Για το ABC θα πεις. Θα τα πεις όλα. Ρε, πρωτότερα.
Στο ABC λοιπόν παίζανε και γέμιζε κάθε βράδυ. Ένα βράδυ λοιπόν, γιατί θα το πω επιτέλους Σωτήρη, πήγε και η Μαρία Βασιλείου εκεί. Η Μαρία Βασιλείου ενθουσιασμένη τότε, ενθουσιασμένη γιατί μόλις είχαν κερδίσει στο Φεστιβάλ Θεσσαλονίκης το πρώτο βραβείο με την Ευδοκία. Εκείνο το βράδυ λοιπόν μείνανε μαζί. Είπα να μην το πω και το είπα. Μείνανε μαζί και μείνανε για πολύ καιρό ακόμα μαζί. Αλλά αυτή η ιστορία είναι για λίγο πιο νυχτερινές ώρες. Θα επανέλθουμε στο ABC. Στο ABC λοιπόν, εκείνη την εποχή υπήρχε ένας γνωστός μάνατζερ, ο οποίος περιτριγύριζε και του ζήτησε να πάει να παίξει μαζί με τους μουσικούς του στη βίλα του Κάρολ Φίξ.